Να χρησιμοποιήσω το θάμνο σαν Τι λέει ρε. αλήθεια. Ο Σουλίνος πάλι. Ρε Σουλίνας ρε, μην πατάτε του Σουλίνας. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Εντάξει. Αυτό Καλό. τώρα Ναι, ήταν λίγο. δεν θα το λύσεις και εύκολα. Ξέρω. Όντως. Οκ. Βλέπετε πέντε Περίμενε. κάμερα που είναι πάντα εδώ. Πατάμε και δεν ξέρω τι. Δεν ξέρω γιατί πρέπει να μιλάς. Καμιά μέτρα στο διαφορετικό. Στο διαφορετικό, ναι. Ρε μην το γρατσουνίσουμε, είναι for sale ρε. Ναι. Δεν χάνει αξία ρε. Δεν το θηρίο πάει ρε. Άμα. Εμείς πώς θα πάμε. Παναγία μου. Θες να πας μπροστά. Γεια. Κάτσε, περίμενε τώρα. Μια σκοτωθούμε. Καλή επιλογή. Περίμενε. Choose wisely λένε στο χωριό μου. Να. Και δεν κόρησα καν να διάλεξα τι είναι σε αυτό. Να. Αλήθεια τώρα. Νομίζω δεν διάλεξα wisely, αλλά τέλος πάντων πέρα. Εντάξει, αυτή είναι λίγο η μέθοδος που πάτα γκάς και ό,τι γίνει. Ο ήχος ο καταπληκτικός αυτός. Είσαι υπερβολικός. Τα pin seekers τι λένε προς το παρόν, μια χαρά. Ρε τα βρώμησες ρε. Ρε pin seekers. Για κοίτα ωραία που σκασφαλώνουν. Σκαφαλάν. Μ' αρέσει το interior, είναι Μπαταρία. πώς το λένε, Μοτεράκι. βιομηχανικό, Έτσι. industrial. Ή ηλεκτρολογικό. Άμα. Electrological. Ηλεκτρολόγικα. Το βίντεο αυτό να πούμε είναι μια χορηγία της Mini Crawler GR. Και ζουμάρουμε. Mini Crawler GR εκεί. Wow, τι είναι αυτό το ωραίο αυτοκόλλητο. Mini Crawler Πού το GR. βρήκε. Φαίνεται τίποτα. Νομίζω ότι δεν φάνηκε τίποτα, αλλά δεν πειράζει. Γι' αυτό το λέμε για να ακουστεί. Κάτσε, περίμενε. Μπορώ να περιμένω όσο θες γιατί έτσι κι αλλιώς δεν πάει τρένα. Τέλεια. Έλα πάμε λίγο. Όποιοι είναι παλιοί και ξέρουν το, πώς το λέγανε, τη σειρά την επιστημονικής φαντασίας. Είμαι τόσο παλιός που δεν το θυμάμαι. Αυτό με τους κύλωνες, τους κακούς, τον Galactica. Τα διαστημόπλια των κακών κάνανε έτσι, αυτό το πράγμα, άκου τον ήχο. Έτσι. Κάνανε και χωρούσαν. Τα μοτεράκια ήτανε. Ναι, μπορεί να είχαν ρίγκι μοτεράκια. Τώρα από κάτω εγώ πάνω. Από πάνω πας στον κρεμό, από κάτω πας κάμερα. Τέλεια. Περίμενε. Κάτσε, πρέπει να περάσει ο καμεραμάν πρώτα. Κάμερα, Πρέπει να τεστάρει τα νερά εδώ πέρα.